Καλησπέρα σας. Είμαι η Ουρανία. Είμαι σύμβουλος θυλασμού στον Λαλέτσε League Greece. Είμαι μαμά του Δαμιανού και μπήκα στον χώρο της υποστήριξης εθελοντικά στο σύνδεσμο όταν πήρα κι εγώ υποστήριξη, όταν δυσκολεύτηκα κι εγώ και είδα πόσο βοηθήθηκα και ήθελα να το προσφέρω και αυτό και στις άλλες μητέρες, ώστε να μπορέσουν να βρουν το δρόμο τους και τη σχέση τους με το θυλασμό και το παιδί τους. Πέρα από τις ιδιότητές μας που έχετε διαβάσει στο πρόγραμμα, όταν είμαστε σύμβουλοι θυλασμού στη Λαλέτσε League, είμαστε απλά μαμάδες που υποστηρίζουν άλλες μαμάδες χωρίς οποιαδήποτε άλλη ιδιότητα. Ακριβώς. Γεια σας και από εμένα. Εγώ είμαι η Βάσια Καλπογιάννη. Είμαι και εγώ μητέρα 2 κοριτσιών, της Ρέμης και της Αλεξάνδρας. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι σήμερα εδώ πέρα και χαίρομαι πάρα πολύ έτσι, για όλη αυτή τη συνδιοργάνωση που έχει γίνει με το Γαλαξία και το IBFAN και που είναι εδώ και από την Αλκιόνη και που έξω έχουμε και το δίκτυο των μητέρων της ομάδας υποστήριξης και από το σπίτι θυλασμού και είμαστε όλοι μαζί εδώ για να μιλήσουμε για το θυλασμό. Πάνω κάτω όλοι οι σύμβουλοι, έτσι είχα μια ιστορία που πήγαμε σε μια συνάντηση και δέχτηκαμε πολύ αγάπη και αυτό μας έκανε να θέλουμε να γίνουμε και εμείς σύμβουλοι και να υποστηρίξουμε άλλες μητέρες. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για τον σύνδεσμο, για την υποστήριξη που μπορεί να προσφέρει ένας γονιός σε ένα άλλο γονιό και δεν ξέρω πώς να αλλάξω την διαφάνεια. Ίσως έτσι. Εντάξει. Αυτό. Λοιπόν, εδώ βλέπετε την σελίδα μας. Υπάρχει σελίδα, υπάρχει το περιοδικό μας, το Γαλουχό. Το Γαλουχό που είναι το μοναδικό περιοδικό στην Ελλάδα που ασχολείται με θέματα θυλασμού και είναι και πολύ λίγα γενικότερα τα περιοδικά θυλασμού στον κόσμο. Και εδώ δεν θα μπορούσα να μην πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη Βίκη, που είναι ουσιαστικά η υπεύθυνη σύνταξη του Γαλουχό και που αν δεν υπήρχε, δεν θα υπήρχε το Γαλουχό. Είναι ένα περιοδικό που έχει ελεύθερη πρόσβαση, είναι πλέον ηλεκτρονικό, μπορείτε να το επισκέπτεστε όποτε θέλετε, έχει πάρα πολλά άρθρα, πολύ υλικό, μέχρι και συνταγές και έχει και ιστορίες μητέρων, που πραγματικά θα ήθελα να μπείτε να διαβάσετε, γιατί είναι και αυτό μια μορφή υποστήριξης. Ενθαρρύνουν. Ακριβώς. Ναι. Και ενδυναμώνουν τις άλλες μαμάδες. Οπότε μην διαβάστε τις. Δηλαδή μην το υποτιμήσετε. Ακόμα και αυτό είναι μια μορφή υποστήριξης. Και εννοείται το Facebook, γιατί υπάρχουν και τα social media που είναι η ζωή μας, το Instagram, το κανάλι μας στο YouTube, που και εκεί ανεβαίνουν ομιλίες μας, και το Pinterest. Όχι. Εδώ σας έχουμε σας έχουμε εικόνα από το Γαλουχό που μπορείτε να ξεφυλίσετε διαδικτυακά, όπως έχουμε και μια εικόνα από το ευρετήριο της σελίδας μας. Εκεί υπάρχει χρήσιμο υλικό να μοιραστείτε και εσείς σαν επαγγελματίες και να το προτείνετε στις μητέρες. Είναι τεκμηριωμένη γνώση, υπάρχει παντού βιβλιογραφία, οπότε μπορεί να πάρει τη γνώση και ο επαγγελματίας αλλά και η μητέρα. Μην διστάσετε. Είναι κατηγοριοποιημένα όλα, πάλι χάρη στη Βίκη. Ναι. Και επίσης μπορείτε να κατεβάσετε ακόμα και φυλάδια, δηλαδή να τα τυπώσετε, να τα εκτυπώσετε, να τα έχετε στα ιατρεία σας για παράδειγμα, να το δώσετε στη μητέρα, γιατί ωραία είναι όλη η πληροφορία ηλεκτρονική και πολύ χρήσιμη και πολύ εύκολα τη μοιραζόμαστε. Αλλά εγώ είμαι λίγο ρομαντική και θέλω να έχω και κάτι στα χέρια μου, να το πιάσω, να το γυρίσω, το έντυπο, το χαρτί. Να μου μείνει η εικόνα. Οπότε είναι και αυτό μια ιδέα. Ο Σύνδεσμος Θυλασμού Ελλάδος, η Λαλέτσε League Greece, είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση. Είναι ανεξάρτητη από οποιοδήποτε θρησκευτικές και πολιτικές πεποιθήσεις. Προσφέρουμε πληροφόρηση, ενθάρρυνση και υποστήριξη σε μητέρες που θέλουν να θυλάσσουν τα παιδιά τους. Προσφέρουμε υποστήριξη στις μητέρες. Δεν είμαστε μόνο θυλασμός, είναι για να υποστηρίξουμε τη μητέρα που θέλει να θυλάσει. Ως Σωματείο είμαστε εγγεγραμμένοι στο Εθνικό Μητρό Φορέων Παροχής Κοινωνικής Φροντίδας του Υπουργείου Υγείας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Ωραία. Και η Λαλέτσε League Greece, λοιπόν, είναι ένα κομμάτι της Λαλέτσε League International, η οποία είναι ο διεθνής σύνδεσμος θυλασμού. Ιδρύθηκε το 1956, ναι, τόσο παλιά, από 7 μητέρες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτή τη στιγμή διαθέτει ομάδες σε πάνω από 80 χώρες παγκοσμίως και είναι η μεγαλύτερη και παλαιότερη οργάνωση θυλασμού στον κόσμο. Από το 1979 συμβουλεύει τον ΟΗΕ σε θέματα θυλασμού και συνεχίζει να εργάζεται προς αυτή την κατεύθυνση και με άλλους διεθνείς φορείς, όπως η UNICEF, η WABA και άλλοι φορείς. Και κοιτάξτε τη φωτογραφία, είναι μητέρες. Όλο αυτό ξεκίνησε από 7 μητέρες που το 1956
τα πράγματα, ξέρετε πώς ήταν, ο θυλασμός ήταν σχεδόν απαγορευμένος. Δηλαδή... Όπως και η λέξη. Γι' αυτό και το όνομα Λαλέτσε Λίγκ, αν σας φαίνεται ξένο, είναι γιατί δεν μπορούσαν να μιλήσουν για στήθος, breastfeeding κτλ. Μπορούσαν να μιλήσουν όμως για το γάλα και χρησιμοποίησαν στα ισπανικά το Λαλέτσε από μία Μαντόνα, από το άγαλμα μιας Μαντόνας καθολική που ήταν για το θυλασμό, και έτσι βγήκε το όνομα «Ο δρόμος του γάλακτος». Και όπως βλέπετε αυτή τη συνάντηση, κάπως έτσι είναι και τώρα τα πράγματα. Λοιπόν, ποια είναι η σχέση μας με τους IBCLC? Τον καιρό εκείνο, το 1982, διαπιστώσαν ότι μέσα από την Λαλέτσε Λίγκ ότι υπήρχε πολύ μεγάλη ανάγκη για τις μητέρες να υπάρχουν επαγγελματίες υγείας που γνωρίζουν και υποστηρίζουν το θυλασμό αποκλειστικά. Έτσι, λοιπόν, ξεκίνησε το IBLC, έγινε ένα δάνειο από τη Λαλέτσε Λίγκ προκειμένου να ιδρυθεί και να φτάσει σήμερα να υποστηρίζει το θυλασμό μέσα από τους επαγγελματίες υγείας κυρίως. Και να πω ότι και πολλοί IBCLC είναι και Λαλέτσε Λίγκ leaders, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε. Στην Ελλάδα, λοιπόν, είπαμε στην Αμερική το 1956. Στην Ελλάδα αργήσαμε λίγο. Ο σύνδεσμος ιδρύθηκε από μητέρες το 1979. Στην αρχή υπήρχε μία σύμβουλος. Τώρα υπάρχουν πάνω από 50 σύμβουλοι σε όλη την Ελλάδα. Βλέπετε στο χάρτη τη Λούση, το λογότυπο της Λαλέτσε Λίγκ. Όπου βλέπετε τη Λούση σημαίνει πως υπάρχει και μία ομάδα που υποστηρίζει, που έχει μία leader. Οι σύμβουλοι είμαστε μητέρες. Είναι προϋπόθεση. Είναι μητέρες που έχουμε θυλάσει ένα ή περισσότερα μωρά και έχουμε εκπαιδευτεί για να βοηθάμε εθελοντικά άλλες μητέρες να μάθουν την τέχνη του θυλασμού. Και πρέπει να σταθούμε λίγο σε αυτό, γιατί η εκπαίδευσή μας διαρκεί. Διαρκεί και για να μπορέσουμε να μάθουμε και για να είμαστε σίγουρες. Και για να ξέρουμε ότι είναι κάτι που το κάνουμε εθελοντικά. Χρειάζεται να αφιερώσουμε χρόνο. Οπότε εκπαιδευόμαστε. Ενέργεια, οικογενειακό χρόνο. Ναι, είναι εκπαίδευση όλης της οικογένειας. Και τέλος πάντων βοηθάμε τις μητέρες να μάθουν την τέχνη του θυλασμού. Πώς το κάνουμε αυτό? Συντονίζουμε μηνιαίες συναντήσεις, σαν αυτή που είδατε στην προηγούμενη φωτογραφία. Συναντιόμαστε λοιπόν σε κάποιο χώρο. Μπορεί να είναι, για παράδειγμα, το σπίτι μιας μαμάς στην προ-COVID εποχή, ή να είναι, για παράδειγμα, ένα καφέ, ένα πάρκο, ένας παιδότοπος. Ακριβώς. Ένας χώρος φιλικός προς τη μητέρα και την οικογένεια. Μπορεί να έρθει ο σύντροφος, η γιαγιά, τα παιδιά. Ενθαρρύνουμε το πάντα μωρό. Να έρθουν οι άνθρωποι της οικογένειας, να έρθει ο παππούς, η γιαγιά, όποιος θα είναι κοντά και θα φροντίζει, γιατί έτσι καταρρίπτονται οι μύθοι που έχουν γύρω μας και οπότε μετά αυτό το περιβάλλον θα είναι πιο υποστηρικτικό, γιατί θα γνωρίζει και δεν θα αναπαράγει τις ιδέες που είχε μέχρι τότε, όπως μεγάλωσαν τα παιδιά τους, γιατί όλοι έχουν καλές προθέσεις. Αλλά δεν έχουν τον τρόπο και τη γνώση να τις επικοινωνήσουν. Εγώ θα σταθώ και στο μωρό. Γιατί πολλές φορές μας ρωτάνε οι μητέρες αν μπορούν να φέρουν μαζί και το μωρό. Προφανώς. Το μωρό, και είναι ένας. Για πολλές εγγύους, για πολλές μητέρες, είναι η πρώτη φορά που βλέπουν, για παράδειγμα, ένα μωρό να θυλάζει. Ή μια άλλη μαμά με ένα μωρό να θυλάζει. Ή ένα μεγαλύτερο μωρό να θυλάζει. Ή τάντεμ. Ακριβώς. Μια εγκυμονούσα με το μωρό της να θυλάζει. Είναι εικόνες που δεν είναι εξοικειωμένος ο χώρος, η χώρα μας. Η κοινωνία. Οπότε λοιπόν σε αυτές τις μηνιαίες συναντήσεις τι κάνουμε? Συζητούμε με τις μητέρες για οποιοδήποτε θέμα τις απασχολεί. Μπορεί να έχουμε ένα θέμα που να είναι, για παράδειγμα, τοκετός και θυλασμός, να είναι επιστροφή στην εργασία. Αλλά ανεξάρτητα από το θέμα της συνάντησης, συζητούμε οποιοδήποτε προβληματισμό έχει μια μαμά. Αναλόγως στη δυναμική της ομάδας. Πέρα από τις συναντήσεις, που πλέον γίνονται και online, γιατί έχει μπει, λόγω της κατάστασης, μπήκε τη διαδικτυακή συνάντηση στη ζωή μας, που είναι καλό, και είναι μάλλον και καλό, γιατί υπάρχει δυνατότητα σε όλες τις μητέρες, σε όλη την Ελλάδα και εκτός Ελλάδος, να συμμετέχουν. Έτσι, έχουμε πολλές μητέρες εκτός Ελλάδος, σε περιοχές που δεν υπάρχουν, που δεν γίνονται συναντήσεις διαζώσεις, ή που δεν υπάρχει δυνατότητα να μετακινηθεί η μητέρα, οπότε έχει πρόσβαση στην πληροφορία και το μοίρασμα, γιατί το βασικό είναι το μοίρασμα. Δεχόμαστε επίσης τηλεφωνήματα, δεχόμαστε email, μηνύματα που μπορεί να είναι SMS, Viber, δηλαδή όλα τα μέσα επικοινωνίας δεκτά. Ο σκοπός της Λαλέτσε ιδρύθηκε για να δώσει πληροφορίες και ενθάρρυνση, κυρίως μέσα από την προσωπική βοήθεια, σε όλες τις μητέρες που θέλουν να θυλάσουν τα μωρά τους
Και εδώ να ξεκαθαρίσουμε ότι συμπληρώνουμε τη φροντίδα του γιατρού και των άλλων επαγγελματιών υγείας. Σκεφτείτε μας σαν ένα συνδετικό κρίκο που θα βοηθήσει την... που θα γεφυρώσει λίγο. Ναι, δηλαδή, ναι. Τη μητέρα, να την παροτρύνουμε, να μιλήσει με τον γιατρό της, με τη μέα της, με τον ψυχολόγο, να ζητήσει βοήθεια, εξειδικευμένη βοήθεια. Δηλαδή μπορεί να πάρει κάποιες πρώτες πληροφορίες, να ανακουφιστεί, να μοιραστεί, να πάρει ενδυνάμωση και από εκεί και πέρα όταν αυτό το κομμάτι της βοήθειας φεύγει από το εθελοντικό, από το γονέα προς γονέα κομμάτι υποστήριξης, τότε παροτρύνουμε να ζητήσει τη βοήθεια. Εδώ ωραίες φωτογραφίες, έτσι, για το θυλασμό. Ότι είναι ένα δώρο αγάπης που κάνουμε, λοιπόν. Διαρκεί όλη μας τη ζωή. Αυτή η σύνδεση που προσφέρει ο θυλασμός δεν σταματάει όταν σταματήσει ο θυλασμός. Είναι μια επένδυση, όπως λέμε, που είναι για όλη την οικογένεια και είναι και δικαίωμα του μωρού και προνόμιο της κάθε μαμάς. Η φιλοσοφία μας. Προφανώς και πιστεύουμε ότι η μητρότητα μέσω του θυλασμού είναι ο πιο φυσικός και αποτελεσματικός τρόπος για να κατανοήσουμε τις ανάγκες του μωρού. Μην ξεχνάμε ότι όταν θυλάζουμε είμαστε δίπλα με το μωρό μας. Το μωρό μας είναι πάνω μας, οπότε αναγκαστικά έχουμε μια επαφή. Ότι η μητέρα λοιπόν και το μωρό έχουν ανάγκη από νωρίς να είναι μαζί. Το λέμε νωρίς από την αρχή. Την πρώτη στιγμή. Και για καιρό. Για να εδραιωθεί λοιπόν μια ικανοποιητική σχέση μεταξύ τους και μια επαρκής παραγωγή γάλακτος, το ξέρετε πολύ καλά, το έχουμε συζητήσει. Νομίζω ότι είναι... Ο λόγος που είμαστε εδώ. Στα πρώτα χρόνια της ζωής του, το μωρό έχει επιτακτική ανάγκη να είναι μαζί με τη μητέρα του, που είναι τόσο βασική όσο και η ανάγκη του για τροφή. Το ανθρώπινο γάλα είναι η φυσική τροφή για τα μωρά που ικανοποιεί με μοναδικό τρόπο τις μεταβαλλόμενες ανάγκες τους. Και για ένα υγιές τελειόμενο μωρό, το μητρικό γάλα είναι η μόνη απαραίτητη τροφή γι' αυτό, μέχρι να δείξει σημάδια ότι χρειάζεται στερεές τροφές περίπου στο μέσο του πρώτου χρόνου της ζωής τους. Και λέμε περίπου στο πρώτο μέσο του χρόνου της ζωής τους, γιατί δεν είναι σαφές. Ένα μωρό μπορεί να είναι έτοιμο στους 6 μήνες, ένα μωρό λίγο πιο μετά, λίγο πιο πριν. Το παρακολουθούμε. Και λέμε, δεν είναι μόνο τα τελειώμενα μωρά, προφανώς και τα πρόωρα μωρά έχουν ανάγκη το μητρικό γάλα, ακόμη περισσότερο, γιατί είναι φάρμακο για αυτά. Απλά ίσως επειδή χρειάζεται κάποιες φορές, αυτό που μας έλεγε και η κυρία και ο κύριος Λιώσης, ότι υπάρχουν και τα fortifiers, γι' αυτό δεν το βάλαμε ότι είναι αποκλειστικά για τα πρόωρα. Ιδανικά λοιπόν, η σχέση του θυλασμού συνεχίζεται μέχρι το μωρό να πάψει να την έχει ανάγκη. Έτσι. Η συνειδητή λοιπόν και η ενεργή συμμετοχή της μητέρας, μας μίλησε πάρα πολύ ωραίο ο κ. Παπουτσής πριν, στη γέννα βοηθάει στο καλό ξεκίνημα του θυλασμού. Ο θυλασμός ενισχύεται από τη στοργική υποστήριξη του πατέρα του μωρού, γιατί φυσικά και μπορεί να συμμετέχει στο θυλασμό και δεν τον αποκλείει από τη σχέση αυτή, την οικογενειακή, του συντρόφου και μελών της οικογένειας που εκτιμούν τη σχέση του θυλασμού. Καλή διατροφή σημαίνει να τρώει κανείς ένα ισορροπημένο και ποικίλο διαιτολόγιο με τροφές που είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά στη φυσική τους κατάσταση. Και από τη βρεφική ηλικία, τα παιδιά χρειάζονται στοργική καθοδήγηση που δείχνει αποδοχή στις ικανότητές τους και ευαισθησία στα συναισθήματά τους. Και δείτε εδώ τη φωτογραφία με το Μάρσπο. Τη βάλαμε απλά για μια αναφορά, γιατί είναι η εβδομάδα του baby wearing. Που τόσο διευκολύνει και το θυλασμό και το μωρό να χαλαρώσει όταν είναι... Τη ζωή του μωρού διευκολύνει, της θυλάζουσας, του μπαμπά, όλων. Σε σχέση λοιπόν με αυτό που είπαμε πριν, ότι εκπαιδευόμαστε στα θέματα θυλασμού, για να καταλάβετε, περίπου η εκπαίδευση μιας υποψήφιας συμβούλου διαρκεί 2 χρόνια. Και όταν γίνουμε σύμβουλοι, συνεχίζουμε την εκπαίδευσή μας, κάνουμε και μεταξύ μας σεμινάρια, συμμετέχουμε σε συνέδρια όπως αυτό εδώ και μπαίνουμε πάρα πολύ στο θέμα της εκπαίδευσης. Δηλαδή και η Λαλέτση Link International διοργανώνει webinars, τα οποία και εσείς μπορείτε να παρακολουθήσετε. Προσφέρονται και σε συχνά. Ναι, και πολύ υψηλού επίπεδου. Εδώ βλέπετε το The Womanly Art of Breastfeeding, που όπως λέμε εμείς είναι η βίβλος μας. Είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο, το οποίο κάθε σύμβουλος οφείλει να έχει στη βιβλιοθήκη της. Και θα εκδοθεί ανανεωμένο, επικαιροποιημένο μάλλον τώρα το φθινόπωρο. Και πολύ συχνά ανοίγουμε για να ανατρέξουμε για πληροφορίες. Και να μην υποτιμήσουμε και το δικό μας, το μητρικό θυλασμό, το booklet που είναι γραμμένο στα ελληνικά και μας βοηθάει πολύ. Το The Womanly Art of Breastfeeding είναι στα αγγλικά. Και οι δεξιότητες επικοινωνίας και ενεργητική ακρόαση είναι ένα κομμάτι που εκπαιδευόμαστε πάρα πολύ.
είναι αυτό που κάνει τη διαφορά στην επαφή μας με τις μητέρες. Γιατί την πληροφορία, όπως ξέρετε κι εσείς, όταν μιλάτε ή όταν έρχεται στο ιατρείο σας, όταν πηγαίνετε, ξέρετε ότι συνήθως την πληροφορία η μητέρα την έχει. Γνωρίζει τι να κάνει, γνωρίζει τι συμβαίνει, γνωρίζει πάνω κάτω τι πρέπει να κάνει. Αυτό που συνήθως είναι το πρόβλημα είναι ότι... Θέλει κάποιον να την ακούσει. Θέλει κάποιον να την ακούσει. Λέμε ότι έχουμε 2 αυτιά και ένα στόμα, για να ακούμε περισσότερο, για να μπορούμε να ακούμε πρωτού εκφράσουμε κάτι. Να ξέρετε ότι στις συναντήσεις όχι τόσο, γιατί υπάρχει το μοίρασμα ούτε στη γραπτή επικοινωνία. Στην τηλεφωνική όμως επικοινωνία, να ξέρετε ότι οι γυναίκες συχνά κλαίνε όταν μιλάνε μαζί μας. Γιατί είναι πίσω από μια συσκευή που έχουν δώσει ένα όνομα, δεν γνωριζόμαστε. Έτσι. Δεν είμαστε ο επαγγελματίας που αντιστηρίξει, που έχουμε μια σχέση μαζί τους ή θα ντραπούν. Και εκφράζουν την αγωνία τους. Γιατί δεν είναι ούτε η κατάθλιψη της ηλοχίας που υπάρχει, γιατί η ηλοχία είναι ένα κομβικό κομμάτι με πολλές ορμόνες. Όχι. Δεν φταίνε πάντα οι ορμόνες, ούτε πάντα φταίει η κούραση. Ίσως φταίνε οι προσδοκίες. Γιατί όταν ξεκινάει πριν το ντοκετό, έχουμε μείνει στην εικόνα της διαφήμισης και στο ωραίο αυτό το ροζ στο συννεφάκι που όλα θα κυλήσουν ανέφελα, που η πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Οπότε... Και γι' αυτό οι συναντήσεις, εγώ θα το πω πολλές φορές, έχουν πολύ μεγάλη αξία. Γιατί βρίσκεσαι μαζί με άλλες μητέρες, βλέπεις την πραγματικότητα, τη μοιράζεσαι, ακούς τι συμβαίνει στους γύρω. Και εκείνη δεν κοιμάται το βράδυ. Ούτε εγώ. Μήπως τελικά είναι φυσιολογικό. Γιατί αυτό που περισσότερο τους ανησυχεί είναι κατά πόσο είναι φυσιολογική αυτή η συμπεριφορά του μωρού. Αν συχνά νιώθουν ανεπαρκείς, γιατί δεν τα καταφέρνω, γιατί το δικό μου το μωρό κλαίει, τι συμβαίνει. Συχνά το περιβάλλον τους δεν είναι υποστηρικτικό. Δηλαδή, είναι φορές που μας παίρνουν τηλέφωνο με ανοιχτή ακρόαση για να ακούσει η γιαγιά, ο μπαμπάς, οποιοδήποτε. Είναι άλλες φορές που παίρνουν κρυφά. Συναντάμε διάφορες περιπτώσεις. Ακόμα συναντάμε και μητέρες που δεν θέλουν να θυλάσουν. Και όλοι γύρω θέλουν να θυλάσουν και ζητάνε βοήθεια. Γιατί εμείς εδώ είμαστε για να υποστηρίξουμε τη μητέρα με όποιο τρόπο εκείνη θέλει. Και δεν θα δώσουμε απλά μία λύση, δηλαδή, ας πούμε, θα κάνεις αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν σημαντικό. δίνουμε οδηγία 1, 2, 3, 4. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι να την υποστηρίξουμε, να τη βοηθήσουμε να βρει εκείνη το δρόμο της, να τη δυναμώσουμε. Να είναι δική της απόφαση, δική της ευθύνη, είναι αυτή που θα προχωρήσει. Δηλαδή θέλει να έχει μια... Τι της ταιριάζει καλύτερα, μια μεικτή διατροφή, να αποθυλάσει, δεν είναι για εκείνη, θέλει να το προσπαθήσει. Με ποιο τρόπο της ταιριάζει. Έχεις αυτές τις επιλογές. Τι σου ταιριάζει καλύτερα, τι σε προβληματίζει. Γι' αυτό και πολλές φορές, όχι πολλές, πάντα στις συναντήσεις, λέμε ότι κρατήστε από αυτή τη συνάντηση ό,τι ταιριάζει σε εσάς και την οικογένειά σας. Έτσι. Και όταν κλείνει το τηλέφωνο, φεύγει η μαμά και ακούγεται ανακουφισμένη και ξαλαφρωμένη, είναι ό,τι καλύτερο, είναι η μεγαλύτερη αμοιβή μας. Είναι. Προχωράω γιατί έχουμε μείνει και λίγο πίσω στον χρόνο. Ναι, και σαν οργανωτική καταλαβαίνετε. Το τρέχουμε λίγο. Λοιπόν, αυτό που είπαμε λοιπόν για τις συμβούλους πριν, ότι οι σύμβουλοι πρέπει να έχουμε λοιπόν μια προσωπική εμπειρία θυλασμού. Εκπαιδευόμαστε και πριν, αλλά και μετά, αφού γίνουμε σύμβουλοι. Αποδεχόμαστε τους διαφορετικούς τύπους οικογένειας, διαφορετική γονεϊκότητα. Η κάθε μητέρα ακολουθεί το δικό της μονοπάτι. Εμείς είμαστε εκεί για να την ακούσουμε και την υποστηρίξουμε. Δεν θα της πούμε εμείς ποτέ τι να κάνει. Υποστηρίζουμε λοιπόν τη μητέρα που θέλει να βιώσει τη μητρότητα μέσω του θυλασμού, όχι τον θυλασμό. Το λέω, το τονίζουμε. Επίσης, επειδή η κοινωνία αλλάζει, οι καιροί αλλάζουν και οι οικογένειες αλλάζουν, είμαστε πάντα εδώ και πάντα υποστηρίζουμε οποιαδήποτε μορφής οικογένεια. Ανεξάρτητα λοιπόν από τη φυλή, την εθνικότητα, τη θρησκεία, το φύλο, που είναι κάποιος, η καταγωγή του, η ηλικία του, η οικογενειακή κατάσταση, πώς είναι. Ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Εμείς υποστηρίζουμε τη μητέρα, τον άνθρωπο. Τον άνθρωπο που θέλει να θυλάσει. Πάντα τηρούμε το απόρριτο στις επικοινωνίες. Οι γυναίκες νιώθουν εμπιστοσύνη ότι αυτό που θα μοιραστούν μαζί μας δεν θα διαρρεύσει. Δίνουμε επιλογές και όχι οδηγίες και ενθαρρύνουμε για συνεργασία με επαγγελματίες υγείας. Εμείς θα δώσουμε κάποιες ιδέες
Γι' αυτό προτρέπουμε, το ξαναλέω, να έρθει στη συνάντηση, να ακούσει και άλλες ιδέες που έχουν βοηθήσει άλλες μητέρες και δεν θα τις πούμε εμείς τι να κάνει. Το πόρτο είναι πολύ σημαντικό, γιατί το αναφέρουμε πάντα στη μαμά, γιατί αμέσως της δίνει μια ελευθερία να εκφράσει αυτό που θέλει. Και στη συνάντηση πάλι υπάρχει ένα ασφαλές περιβάλλον και αυτό το κλαμβάνει η μαμά. Και εδώ είναι μια συνάντηση, είναι μια μεγάλη συνάντηση, προ-COVID. Θα δείτε παιδιά, μωρά, εγκυμονούσες, επίσης θα δείτε και ένα μπουκάλι. Και αυτό γιατί η μαμά μπορεί να νιώσει ασφαλής με όποια επιλογή κάνει για τη σύντηση του μωρού της. Είναι πάντα καλοδεχούμενη. Και το πολύ βασικό είναι τα κεράσματα δίπλα, έτσι, το πιο σημαντικό κομμάτι της συνάντησης. Που φέρνουν όμως μια τόση ζεστασιά. Ναι. Είναι διαφορετικά. Έτσι λοιπόν, γιατί το λέω αυτό, γιατί και το κέρασμα αμέσως δίνει ένα φιλικό τόνο σε μια συνάντηση. Και είναι συνάντηση, δεν είναι σεμινάριο. Γιατί συχνά περιμένουν ένα σεμινάριο από εμάς. Είναι διαφορετικό. Συντονίζουμε τη συζήτηση, συντονίζουμε την ομάδα. Έτσι λοιπόν, για πολλές γυναίκες, οι συναντήσεις των ομάδων της La Leche League παίζουν το ρόλο της κοινότητας ή τις ευρύτερες οικογένειες που χρειάζονται, όπου νιώθουν πως μπορούν να θυλάσσουν και να εκφραστούν ελεύθερα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί όπως είναι η κοινωνία μας τώρα, έχουμε πολλές οικογένειες που είναι πυρηνικές οικογένειες. Βλέπουμε μόνο το ζευγάρι, για παράδειγμα. Δεν υπάρχει γύρω τους κανένας άλλος. Οπότε η μαμά, ο μπαμπάς θέλουν να φτιάξουν αυτό το χωριό. Γιατί αν δεν έχεις ένα χωριό να σε υποστηρίζει, με το θυλασμό, δύσκολα τα πράγματα. Και γενικότερα με τη γονεϊκότητα. Τα αναφέραμε. Ναι, τα αναφέραμε. Εδώ θα θυμίσουμε το 10ο βήμα. Δεν το λέμε δηλαδή μόνο εμείς, ότι είναι σημαντικό. Και ξέρετε από τα μευτήρια που έχουν επιστοποιηθεί, τα 10 βήματα, για να μπορέσει μια μητέρα να τα καταφέρει ακόμα καλύτερα, είναι πολύ σημαντικό να ενθαρρύνεται, να έρθει σε επαφή με άλλες μητέρες μέσω ομάδων. Πολλοί από εσάς έχετε δει όταν μία θυλάζουσα έρθει σε επαφή με ομάδες και ζητήσει βοήθεια και συναναστρέφεται με άλλες θυλάζουσες μητέρες, ότι ο θυλασμός πάει πολύ καλύτερα και είναι πιο αποτελεσματικός. Οπότε μπορείτε να βρείτε στην περιοχή σας ποιες είναι αυτές οι ομάδες υποστήριξης. Είμαστε εμείς ο Σύνδεσμος Θυλασμού Ελλάδος, έτσι, είναι το δίκτυο, να μην το υποτιμούμε, γιατί έχει βοηθήσει πάρα πολλές μητέρες και βοηθάει καθημερινά. Είναι και άλλα σωματεία, το Σπίτι Θυλασμού, έτσι, να το αναφέρουμε και αυτό. Είναι η Αλκιόν, η τηλεφωνικά, είναι η Φεναρέτ, δηλαδή να ψάξουμε ποιοι είναι οι σύλλογοι, ποιες είναι οι μητέρες στην περιοχή μας. Μπορεί μια μητέρα να νιώσει ότι συνδέεται και ότι μοιράζεται, δηλαδή θα στραφεί εκεί που πρέπει για τη σωστή πληροφορία, αλλά θα είναι σημαντικό για τις μητέρες να μπορέσουν να μοιραστούν αυτό που νιώθουν. Έτσι λοιπόν, η μαμά αυτή είναι ο ειδικός. Δεν είμαστε εμείς ο ειδικός. Ένα από τα σημαντικότερα λοιπόν πράγματα που κάνουμε ως σύμβουλοι είναι να βοηθάμε τη μητέρα να αποκτήσει αυτοπεποίθηση, να εμπιστευτεί το δικό της ένστικτο. Αυτή ξέρει καλύτερα. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται ώστε να μπορέσει να λύσει τα προβλήματα μόνη της, κοιτώντας το μωρό της και ανταποκρινόμενη στις ανάγκες του. Εμείς παρέχουμε πληροφορίες, όχι συμβουλές, γιατί πιστεύουμε ότι οι γονείς είναι ειδικοί για τα μωρά τους και τους εμπιστευόμαστε. Και αυτό θέλουμε να χτίσουμε στη μητέρα, να εμπιστεύεται τον εαυτό της και το μωρό της, να ακολουθεί το μωρό της και το σώμα της. Ακριβώς, να πιστεύει στον εαυτό της. Οπότε είναι υποστήριξη από μητέρα προς μητέρα, χρόνια μας πολλά, από γονέα προς γονέα και από καρδιά προς καρδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε.